job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. Γεια σας, με λένε Ζεύγια Πάνη, παίζω στις 5. Με λένε Ψυχονιού και παίζω στη θέση 2, δηλαδή γκάρ. Είμαι 16 χρονών και έχω ύψος 1,80. Με λένε Πασπαλάνα, παίζω στις θέσεις 2-3. Είμαι γεννηθής από το 1989. Είμαι 16 μισό. Παίζω 6 χρόνια στις περίδες. Είχα Παναγιώτα, παίζω σε ένα. Ξεκίνησα το μπάσκετ από τον Πειραϊκό, έπαιζε εκεί 7 χρόνια και τώρα παίζω στις περίδες. Λοιπόν, με λένε Δανάκη Κανέλη. Και εμένα Ελιάνα Μαρία. Είμαι γεννημένη το έτος 1991. Εγώ 10 Αυγούστου 91. Είμαι 17 χρονών. Έχω παίξει στο ελληνικό, στην ελληνική ομάδα. Και μετά στις περίδες. Είμαι από την Τινα Ταινία. Είμαι 16 χρονών και παίζω άσος. Είμαι από τη Σταγή Μεριδία. Είμαι 16 χρονών. Έχω ύψος 1,75 και παίζω 2-3. Ονομάζομαι Παπαδοπούλου Ελένη. Η ημερομηνία γέννησης 21 Μαΐου του 89. Ύψος 1,71. Θέση 4. Πέρα από την παιδιά. Έχω ύψος 1,75. Παίζω 7 χρόνια μπάσκετ στις περίδες, δηλαδή δεν έχω παίξει ένα άλλο. Είμαι η αρχηγός των Εσπερίδων που παίζω 8 με 9 χρόνια μπάσκετ. Με λένε Ναταλία Καραπουλιούκ. Παίζω γκάρ 2, διάρρη. Έχω ένα ύψος 1,70. Έχω συμμετάσχει και πέρσι και φέτος στο τουρνουά Κορασίδων στο Μεσολόγγι. Το ύψος μου είναι 1,75. Έχω παίξει από 12 χρόνια στο Γαλάτσι και φέτος 4 περίδες. Και ακόμα έχω συμμετάσχει στην νυχτή της ΕΣΚΑ 2 χρονιές και κάποιες προπονήσεις στην Εθνική. 18. Είμαι 8 χρόνια στις περίδες. Η ίδια ομάδα που παίζει στις περίδες και παίζω 4 χρόνια. Παίζω 6 χρόνια στις περίδες και με φορά το ύψος μου είμαι 1,78. Αν δεν το πω και από το ύψος 1,81. Παίζω 7 χρόνια μπάσκετ και ξεκίνησα στις περίδες και συνεχίζω. Πέρσι συμμετείχα στο τουρνουά, δεν ξέρω αν είναι, στην Εσκανά και πήραμε την πρώτη θέση από Περάτη. Είχα συμμετοχή στο τουρνουά της Εσκανά πέρσι και κατακτήσαμε την πρώτη θέση. Είμαι ένα 66-67. Παίζω 4, Σάρι. Εγώ 2-3. Οι προηγούμενες ομάδες είναι η Υγεία Ναυπλίου και η Μεικτή Εσκανά Αργολίδος. Το δυνατό μου είναι το σουτ και το αδύνατο μου. Το δυνατό μου σημείο είναι το στάρισμα στη ρακέτα και στα rebound. Το αδύνατό μου σημείο είναι το shoot. Πιστεύω ότι κάθε φορά που παίζω σε αγώνες προσπαθώ να παίζω όσο καλύτερη άμυνα μπορώ. Παίζω παθιασμένα, γιατί μου αρέσει έτσι κι αλλιώς η άμυνα. Αδύνατο σημείο πιστεύω είναι το shoot και αδύνατο τρίπλα. Πιστεύω ότι έχω και καλό σουτ, γιατί κάθε φορά που σουτάρω έχω αυτοπεποίθηση και πιστεύω ότι θα μπούμε. Και πολλές φορές το πετυχαίνω. Το αδύνατο μου σημείο είναι η τρίπλα. Το δυνατό μου σημείο είναι το τρίποντα και το αδύνατο είναι η άμυνα. Το αδύνατο μου σημείο είναι ότι πολλές φορές όταν μου βγαίνει να κάνω αριστερό layup δεν μπορώ, γιατί από τα δεξιά θα πάω καλύτερα. Το δυνατό μου σημείο, ας το πούμε, είναι το σούτ μου. Το δυνατό μου σημείο είναι η άμυνα και το αδύνατο τα μακρινά σουτ. Δυνατό σημείο τα rebound, αδύνατο σημείο τα foul μου. Το δυνατό μου σημείο είναι αυτοπεποίθηση. Εμένα το δυνατό μου σημείο είναι το drive μου Και το αδύνατο η τρίπλα. συγκέντρωση. Επίθεση. Άμυνα. Άμυνα. Επίθεση. Άμυνα. Επίθεση. Άμυνα.
Άμυνα. Άμυνα. Γιαννάκης. Γκάλης. Γκάλης. Γιαννάκης. Γιαννάκης. Γκάλης. Α, Γιαννάκης. Γιαννάκης. Γκάλης. Γιαννάκης. Καλάθι φάουλ. Καλάθι φάουλ. Φάουλ. Τίποτα. Καλάθι φάουλ. Καλάθι φάουλ. Καλάθι φάουλ. Καλάθι φάουλ. Ρώτημα. Ζώνη. Μάτμα. Μάτμα. Ζώνη. Μάτμα. Μάτμα. Ζώνη. Μάτμα. Νάικ. Αντίτες. Νάικ. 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 Αντίτες. Εξωτερικό. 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 Α1. Α1. Εξωτερικό. Αλφα1.